Δημόκριτος. Στην αριστερή μεριά του παλαιού χαρτονομίσματος των 100 δραχμών απεικονίζεται ο Δημόκριτος, αρχαίος φιλόσοφος που γεννήθηκε στα Άβδυρα της Θράκης. Τα ενδιαφέροντα του Δημόκριτου ήταν εξαιρετικά πλατιά. Ασχολήθηκε σχεδόν με όλους τους τομείς της ανθρώπινης γνώσης: φυσική, αστρονομία, βιολογία, γεωλογία, γεωγραφία, παιδεία. Το ύφος του Δημόκριτου επαινούνταν πολύ στην αρχαιότητα και αξιολογούνταν στο ίδιο επίπεδο με αυτό του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη. Αν και ο όγκος των γραπτών του ήταν τεράστιος, σήμερα σώζονται ελάχιστα αποσπάσματα. Σύμφωνα με μια μαρτυρία, ο Δημόκριτος, κατά τη μοιρασιά της πατρικής περιουσίας με τα δύο αδέρφια του, προτίμησε να λάβει το μικρότερο μερίδιο σε χρήματα, 100 τάλαντα, τα οποία όμως ξόδεψε για να ταξιδέψει σε όλους σχεδόν τον τότε γνωστό κόσμο. Όπως αναφέρει ο ίδιος, «Εγώ περιπλανήθηκα σε περισσότερους τόπους της γης από τους ανθρώπους της εποχής μου, ερευνώντας τα πιο μακρινά μέρη. Γνώρισα πάρα πολλές χώρες και κλίματα και άκουσα πάρα πολλούς μορφωμένους ανθρώπους. Στις ήρθεσης σχημάτων που συνοδεύονται από απόδειξη, κανείς ως τώρα δεν με ξεπέρασε. Έζησα 8 χρόνια σε ξένη χώρα». Έτσι λοιπόν εξηγείται η ευρυμάθειά του και η πολυσχηδής προσωπικότητά του. Ήταν ο πρώτος που αντιλήφθηκε ότι ο γαλαξίας είναι το σύνολο από μακρινά αστέρια. Ήταν ανάμεσα στους πρώτους που ανέφεραν ότι το σύμπαν έχει και άλλους κόσμους και μάλιστα ορισμένους κατοικημένους. Επίσης, ήταν ο πρώτος που μίλησε ότι οι ύλοι αποτελούνταν από αδιάσπαστα αόρατα στοιχεία, τα άτομα. Στη δεξιά μεριά του χαρτονομίσματος απεικονίζεται το άτομο. Το άτομο. Όλοι έχουμε την εικόνα του ηλιακού συστήματος στο μυαλό μας. Γύρω από τον ήλιο περιφέρονται οι πλανήτες, στην τροχιά του ο καθένας. Είναι παράξενο. Όμως, η εικόνα του ηλιακού μας συστήματος μοιάζει με την εικόνα του ατόμου. Η λέξη άτομο αρχικά εννοούσε το μικρότερο δυνατό μη τεμνόμενο σωματίδιο. Σήμερα, ξέροντας ότι τα άτομα αποτελούνται από μικρότερα σωματίδια στα οποία οφείλονται οι ιδιότητές τους, ο όρος αυτός έχει άλλο νόημα. Έτσι, ένα άτομο είναι το μικρότερο σωματίδιο ενός χημικού στοιχείου, το οποίο διατηρεί τις χημικές ιδιότητες του στοιχείου κατά την εξέλιξη μιας χημικής αντίδρασης. Τα σωματίδια, υποατομικά σωματίδια από τα οποία αποτελείται ένα άτομο είναι τα πρωτόνια, τα νετρόνια και τα ηλεκτρόνια. Τα πρωτόνια και τα νετρόνια σχηματίζουν τον ατομικό πυρήνα. Τα νετρόνια δεν φέρουν ηλεκτρικό φορτίο. Εδώ τα βλέπουμε με κόκκινο χρώμα. Τα πρωτόνια έχουν θετικό ηλεκτρικό φορτίο. Εδώ τα βλέπουμε με μπλε χρώμα. Τα άτομα των διαφόρων χημικών στοιχείων διαφέρουν στον αριθμό των πρωτονίων και νετρονίων που περιέχουν. Εδώ βλέπουμε 3 διαφορετικούς πυρήνες, δηλαδή πυρήνες από 3 διαφορετικά στοιχεία. Τέλος, τα ηλεκτρόνια. Τα βλέπουμε σαν μικρά πράσινα σωματίδια που περιφέρονται γύρω από τον πυρήνα. Αυτά έχουν αρνητικό φορτίο και έχουν μάζα 1836 φορές μικρότερη από αυτή των πρωτονίων και των νετρονίων. Ο αριθμός των ηλεκτρονίων είναι ίσος με τον αριθμό των πρωτονίων του ατόμου. Τα άτομα είναι ηλεκτρικά ουδέτερα αν έχουν ίσο αριθμό πρωτονίων και ηλεκτρονίων. Ο αριθμός των πρωτονίων σε ένα άτομο είναι η ταυτότητά του, καθώς καθορίζει το στοιχείο στο οποίο ανήκει το άτομο. Έτσι, για παράδειγμα, το άτομο του στοιχείου ήλιον αποτελείται από 2 πρωτόνια, 2 νετρόνια και 2 ηλεκτρόνια και η ατομική μάζα του είναι 4 μονάδες. Το άτομο του οξυγόνου αποτελείται από 8 πρωτόνια, 8 νετρόνια και 8 ηλεκτρόνια. Κατά την εξέλιξη όμως των διαφόρων χημικών φαινομένων, κάποια ηλεκτρόνια έχουν τη δυνατότητα να μεταφερθούν σε άλλα γειτονικά άτομα ή ακόμη και να μοιραστούν ανάμεσα σε 2 άτομα. Παρατηρήστε το πράσινο σωματίδιο που φεύγει προς τα πάνω αριστερά. Έτσι τα άτομα εμφανίζονται να έχουν έλλειμμα ή περίσσευμα ηλεκτρονίων και τότε ονομάζονται ιόντα. Εδώ βλέπετε αριστερά το άτομο του νατρίου
και δεξιά το ιόν του νατρίου από το οποίο έφυγε ένα ηλεκτρόνιο. Εδώ βλέπετε δύο ιόντα. Ένα θετικά φορτισμένο αριστερά, επειδή έχει ένα λιγότερο ηλεκτρόνιο. Το άλλο δεξιά, αρνητικά φορτισμένο, επειδή έχει ένα ηλεκτρόνιο παραπάνω από ό,τι κανονικά έχει. Ηλεκτρικό φορτίο στα σώματα. Επειδή κάθε σώμα αποτελείται από άτομα, ο αριθμός των πρωτονίων του είναι ίσος με τον αριθμό των ηλεκτρονίων του και εμφανίζεται να μην έχει φορτίο. Με ορισμένους τρόπους όμως, είναι δυνατόν να μετακινηθούν ηλεκτρόνια από ένα σώμα προς κάποιο άλλο. Με τον τρόπο αυτό, σώματα ηλεκτρίζονται. Ας παρακολουθήσουμε την ηλέκτριση δύο σωμάτων, ενός χάρακα και ενός υλικού περιτυλίγματος. Εδώ, ο χάρακας με την τριβή απέκτησε ηλεκτρικό φορτίο και γι' αυτό έλκει το κουτί του αναψυκτικού. Τρίβοντας τα δύο αντικείμενα μεταξύ τους, από το ένα έφυγαν ηλεκτρόνια και πήγαν στο άλλο. Με την απομάκρυνση ηλεκτρονίων από το ένα σώμα, αυτό μένει με όσα πρωτόνια είχε, που έχουν θετικό φορτίο, ενώ έχει έλλειψη αρνητικών φορτίων. Έτσι, το συνολικό θετικό φορτίο του είναι περισσότερο από το συνολικό αρνητικό φορτίο των ηλεκτρονίων του. Γι' αυτό εμφανίζεται θετικά φορτισμένο. Όσο περισσότερα είναι τα πρωτόνια από τα ηλεκτρόνια του, τόσο μεγαλύτερο θετικό φορτίο έχει. Το σώμα που δέχτηκε τα ηλεκτρόνια έχει τώρα συνολικά περισσότερο αρνητικό φορτίο από το συνολικό φορτίο των πρωτονίων του. Έτσι, το σώμα εμφανίζεται αρνητικά φορτισμένο. Όσο περισσότερα ηλεκτρόνια έχει αποκτήσει, τόσο μεγαλύτερο αρνητικό φορτίο έχει. Σε ένα κρυσταλλικό στερεό, όπως τα μέταλλα, τα εξωτερικά ηλεκτρόνια των ατόμων δεν περιφέρονται μόνο γύρω από ένα άτομο, αλλά μπορούν να κινηθούν ελεύθερα σε όλο τον όγκο του στερεού. Έτσι, στα μέταλλα, αυτά τα ελεύθερα ηλεκτρόνια είναι οι φορείς του ηλεκτρικού φορτίου. Γι' αυτό τα μέταλλα είναι αγωγή του ηλεκτρικού ρεύματος. Μια δική μας μπαταρία. Μπορούμε να φτιάξουμε μια δική μας μπαταρία. Παίρνουμε κοντά μας ένα όργανο με το οποίο μπορούμε να κάνουμε μετρήσεις που αφορούν το ηλεκτρικό ρεύμα. Αυτό λέγεται πολύμετρο. Με αυτό μπορούμε να καταλάβουμε, για παράδειγμα, την ύπαρξη ηλεκτρικού ρεύματος σε έναν αγωγό και να μετρήσουμε αν μία μπαταρία μπορεί να μας δώσει ρεύμα ή έχει αδειάσει. Για παράδειγμα, παίρνουμε μία μπαταρία και στον ένα της πόλο ακουμπάμε το κόκκινο καλώδιο, ενώ στον άλλο το μαύρο. Βλέπουμε ότι η βελόνα του πολύμετρου κινείται και μας δείχνει μία ένδειξη η οποία μας βεβαιώνει ότι η μπαταρία μπορεί να μας δώσει ρεύμα. Δεν έχει αδειάσει. Στη συνέχεια, παίρνουμε δύο αντικείμενα. Το ένα είναι μαγνήσιο και το άλλο είναι χαλκός. Και τα δύο μέταλλα τα βρίσκουμε σε καταστήματα υδραυλικών. Ο χαλκός είναι συνδεμένος με το ένα καλώδιο του πολύμετρου και το μαγνήσιο με το άλλο. Το πολύμετρο δείχνει ένδειξη 0. Τοποθετούμε το μαγνήσιο και το χαλκό μέσα σε ένα ποτήρι. Κοιτάζουμε την ένδειξη στο πολύμετρο. Δείχνει 0. Στη συνέχεια, μέσα στο ποτήρι ρίχνουμε νερό βρύσης. Βλέπουμε ότι η βελόνα μετακινείται και μας δείχνει μία ένδειξη. Κινήθηκε όπως ακριβώς όταν το συνδέσαμε με μπαταρία. Στη συνέχεια, προσθέτουμε και λίγο υδροχλωρικό οξύ που είναι όμως πολύ επικίνδυνο αν πέσει στα ρούχα ή το δέρμα μας. Βλέπουμε ότι η ένδειξη γίνεται πιο υψηλή. Πλησιάζει την ένδειξη που έδειχνε για την μπαταρία. Αν βγάλουμε το ένα μέταλλο από το υγρό, το πολύμετρο γυρνά στο 0. Έτσι, καταλαβαίνουμε ότι η διάταξη μαγνήσιο-χαλκός υγρό μπορεί να μας δώσει ρεύμα. Αυτό τελικά μας δείχνει ότι η πειραματική διάταξη που φτιάξαμε είναι μία μπαταρία. Αν δοκιμάσουμε να βάλουμε στη συσκευή δύο χάλκινα αντικείμενα αντί για ένα χάλκινο και μαγνήσιο, η συσκευή δεν λειτουργεί. Έτσι λοιπόν, καταλαβαίνουμε ότι για να λειτουργήσει η συσκευή σαν μπαταρία, θα πρέπει τα μέταλλα να είναι διαφορετικά, όπως για παράδειγμα χαλκός και αλουμίνιο. Λειτουργεί επίσης και αν αντί για υδροχλωρικό οξύ βάλουμε κάποια άλλα υγρά, που πολλά από αυτά είναι επικίνδυνα και κάποια ακίνδυνα, όπως το ξύδι, το λεμόνι και το αλατόνερο, με το οποίο θα γίνει το επόμενο πείραμα. Ηλεκτρικό ρεύμα. Παίρνουμε ένα αλουμινένιο κουτί αναψυκτικό από το οποίο έχουμε βγάλει την μπογιά, ένα φύλλο χαλκού και διαλέγουμε ένα μοτέρ κατάλληλο για το πείραμά μας. Κάνουμε τη διάταξη που βλέπετε και με καλώδια συνδέουμε το πολύμετρο με το χαλκό και το αλουμίνιο. Ρίχνουμε μέσα στο δοχείο το αλατόνερο.
Βλέπουμε ότι η ένδειξη στο πολύμετρο άλλαξε. Στη συνέχεια, συνδέουμε με καλώδια το μοτέρ με το χαλκό και το αλουμίνιο. Βλέπουμε ότι το μοτέρ περιστρέφεται και συμπεραίνουμε ότι στο κύκλωμα υπάρχει ηλεκτρικό ρεύμα. Αυτό σημαίνει ότι η πειραματική συσκευή που φτιάξαμε παρέχει ηλεκτρικό ρεύμα. Ας δούμε πώς συμβαίνει αυτό. Όταν έρχονται σε επαφή τα μέταλλα με το αλατόνερο, δημιουργούνται οι προϋποθέσεις για να φύγουν τα ελεύθερα ηλεκτρόνια από το ένα μέταλλο και να πάνε στο άλλο. Εμφανίζεται δηλαδή η χημική ενέργεια. Τα ελεύθερα αυτά ηλεκτρόνια μετακινούνται μέσω των καλωδίων και του μοτέρ. Από το ένα μέταλλο προς το άλλο μεταφέροντας ηλεκτρική ενέργεια. Άρα έχουμε μετατροπή της χημικής ενέργειας σε ηλεκτρική και μετά σε κινητική ενέργεια. Αυτή η ροή ηλεκτρονίων και το ηλεκτρικό ρεύμα, ενώ η πειραματική συσκευή με τα καλώδια και το μοτέρ αποτελούν ένα ηλεκτρικό κύκλωμα. Τα ηλεκτρόνια που μετακινούνται είναι πολλά δισεκατομμύρια. Το σύνολό τους ονομάζεται ηλεκτρικό φορτίο. Τη δυνατότητα να μετατρέπουν τη χημική ενέργεια σε ηλεκτρική την έχουν και οι μπαταρίες. Από τον ένα πόλο τους απομακρύνονται ηλεκτρόνια και μέσω των καλωδίων και ενός καταναλωτή πηγαίνουν προς τον άλλον πόλο. Επειδή τα μεταλλικά σύρματα που υπάρχουν μέσα στα καλώδια επιτρέπουν στα ηλεκτρόνια να άγονται μέσω της μάζας τους, ονομάζονται αγωγοί. Τα μεταλλικά σύρματα είναι επενδυμένα με πλαστικό υλικό, που δεν επιτρέπει σε εμάς να έρθουμε σε επαφή κατά λάθος με τον αγωγό και να κινδυνεύσουμε, αλλά όταν έρθουν σε επαφή οι αγωγοί μεταξύ τους και να γίνει βραχικύκλωμα. Με μονωτικό υλικό είναι κατασκευασμένες οι μπρίζες και οι διακόπτες. Οι διακόπτες είναι χρήσιμοι για να διακόπτουμε τη ροή των ηλεκτρονίων στα ηλεκτρικά κυκλώματα. Όταν ο διακόπτης επιτρέπει τη ροή ηλεκτρικού ρεύματος, λέμε ότι το κύκλωμα είναι κλειστό. Όταν δεν την επιτρέπει, λέμε ότι το κύκλωμα είναι ανοιχτό. Στις ηλεκτρικές συσκευές, όταν το κύκλωμα είναι κλειστό, πολλά δισεκατομμύρια ηλεκτρονίων κινούνται μέσα στα ηλεκτρικά εξαρτήματά τους. Έτσι, μετατρέπεται η ηλεκτρική ενέργεια σε άλλες μορφές ενέργειας, όπως φως, κίνηση, θερμότητα κλπ. Και δημιουργούνται διάφορα φαινόμενα. Ηλεκτρικό ρεύμα, λοιπόν, είναι η προσανατολισμένη κίνηση ηλεκτρικών φορτίων ή άλλων φορέων ηλεκτρικού φορτίου κατά μήκος ενός αγωγού. Συνήθως, τα ηλεκτρικά φορτία είναι τα ελεύθερα ηλεκτρόνια μεταλλικών αντικειμένων, όπως τα σύρματα στα καλώδια. Η φορά του ηλεκτρικού ρεύματος είναι η φορά κίνησης των ηλεκτρικών φορτίων. Για την παραγωγή ρεύματος μεγάλης ισχύως, χρησιμοποιούνται γεννήτριες που μετατρέπουν άλλες μορφές ενέργειας, όπως η χημική, η κινητική, η δυναμική, η αιωλική και η πυρηνική ενέργεια, σε ηλεκτρική. Συσκευές που μετατρέπουν τον ηλεκτρισμό σε θερμότητα είναι παραδείγματος χάρη ο θερμοσύφωνας, η ηλεκτρική κουζίνα και άλλα. Είδαμε πόσο πολύτιμοι είναι οι μονωτές. Μονωτές δεν είναι μόνο τα πλαστικά που είδαμε στα καλώδια. Είναι πολλά υλικά. Αργότερα ανακαλύφθηκε πως ορισμένοι μονωτές, όταν περιέχουν κάποιο μικρό ποσοστό προσμίξεων, αλλάζουν ηλεκτρικές ιδιότητες και μπορούν να συμπεριφέρονται υπό προϋποθέσεις ως αγωγοί. Τα υλικά αυτής της κατηγορίας ονομάζονται ημιαγωγοί. Οι ημιαγωγοί χρησιμοποιούνται για την κατασκευή ηλεκτρονικών εξαρτημάτων σε ηλεκτρονικές συσκευές, όπως οι υπολογιστές, οι τηλεοράσεις και άλλα. Στο σπίτι μας πρέπει να προσέχουμε ιδιαίτερα και να χειριζόμαστε τις ηλεκτρικές συσκευές σύμφωνα με τις οδηγίες χρήσης και με τους όρους ασφαλείας που περιέχονται στο φυλάδιο οδηγιών. Ο κίνδυνος ηλεκτροπληξίας είναι μεγάλος όταν βλέπουμε καλώδια στα οποία το μονωτικό υλικό έχει υποστεί φθορές και όταν τα χέρια μας είναι βρεγμένα. Σήμερα υπάρχουν οι ασφάλειες για να προστατεύουν από την καταστροφή το σπίτι και το ηλεκτρικό κύκλωμα σε περίπτωση βραχικυκλώματος. Όμως πρέπει να μεριμνήσουμε ώστε να υπάρχει ένας επιπλέον αυτόματος διακόπτης διαφυγής που προστατεύει και τους ανθρώπους από ηλεκτροπληξία.